έφαγε στον γκολ. Πες μας πώς δέχτηκε στον γκολ. Έσκασε μπάλα και με εξαγέρασε. Τον αγώνα όπως τον είδες? Ένα ντέρμπι καθαρό. Αρκετά καλός αγώνας. Για τη συνέχεια της ΑΕΚ. Ελπίζω να κερδίσουμε τους δύο άλλους αγώνες. Ο Κόνσκι, μια παλιά για τον Σαβεύσκι, η ΑΕΚ στην επίθεση. Θα γίνει το σούτ για να δούμε ο Πατίκο. Μεγάλη ατυχία, μεγάλη στιγμή για την ΑΕΚ. Σε αυτή τη φάση που είδατε με το δυνατό σούτ του Πατίκα μετά από την διαγώνια μπάλια του Σαβεύσκι, η μπάλα βρήκε το αριστερό δοκάρι της εστίας του Σαργκάνη. Να λοιπόν που η ΑΕΚ σε αυτά τα τελευταία λεπτά του αγώνα έχει δύο άτυχες στιγμές. Το λεπτό του δεύτερου μέρους, Καλατζής στο φάουλ με φάλτσο η μπάλα, γροθιές από τον Κοφινά, Χατζιαθανασίου στο σούτ. Θα φύγει η μπάλα και θα καταλήξει στα δίχτυα του Κοφινά, ένα γκολ ανέλπιστο για τους φίλους της ΑΕΚ, καθώς ο Χατζιαθανασίου στη φάση που ξαναβλέπουμε στο 39ο λεπτό του δεύτερου μέρους προς 40, με το δυνατό δεξιό αλλά από μεγάλη απόσταση σούτ.